Και σε αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς και ελάς αμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρησαν ανομίες ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, είναι και το όνοματά σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νύχια και σώμα. Και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τα πνευμάτων δικαίων δεν τελειωμένων. Τα ψυχά των δούλων που σωτερανά από αυτόν. Φυλάτων αυτάν, εις την μακαρίαν ζωή, η παρασύ φιλάνθρωπε. Στην καταπαύση σου Κύριε, που πάντες οι Αγίους αναπόησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι λέγομεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίων απάψεως, πάντων κόλλην της χέρης μοναγώσης, υπερπίστεως και πατήρος αγωνισταμένων και πεσών των προμνημονευτέντων δούλων σου. Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, στην τον Άρχο του Πατρί, τον Παναγίο και αγαθό και το Θείο του Πνεύμα, την και αΐσε, και τους αιώνας των αιώνων. Δόξα και Θεό, αυτό η μνήμη. Με τη αντίστοιχη καταθέτω αυτό το στεφάνι στη μνήμη σας. Σ' αυτή τη γιορτή της ελάτε παιδιά, ψηλά τη σημαία, ψηλά την καρδιά. Γιορτάζει η πατρίδα σε κάθε μεριά, μυρίζουν οι δάφνες, γελάει η λευτεριά. Μου τρέχει τόσο πολύ και χαίρεται την καρδιά μου. Θα σας το κρύψω, δεν μπορώ. Πολύ πολύ μου αρέσει τη φουστανέλα να φορώ. Τσαρούκι, φούντα, φέση. Γι' αυτό τη σημερινή γιορτή που είναι η πιο μεγάλη, στολίστηκα κι εγώ με αυτή και ακόμα τόση άλλη. Σε εσάς που γράψατε λαμπρή και ένδοξη ιστορία και χύσατε το αίμα σας για την ελευθερία. Πλέκουμε στην τύπη σας, της δάφνης στο στεφάνι και καίμε μπρος τους τράφους σας, της δόξας στο λιβάνι.